Κανείς δεν σου λέει ότι αν λάμπεις πολύ ενοχλείς, ότι αν είσαι καλός χωρίς όρια προσελκύεις αυτούς που θέλουν μόνο να σε εκμεταλλευτούν, ότι το να δείχνεις την ψυχή σου σε έναν κόσμο γεμάτο μάσκες δεν σε κάνει ξεχωριστό αλλά ευάλωτο. Κι όμως εσύ επιμένεις, κρατιέσαι από την ιδέα ότι η καλοσύνη αρκεί, ότι ο κόσμος ανταμείβει την ειλικρίνεια, ότι η γενεοδωρία ανοίγει πόρτες, ότι η ευγένεια επιστρέφει σαν ευλογία, μέχρι που έρχεται το χτύπημα, μια προδοσία που δεν περίμενες, μια σχέση που στράγγιξε την αφοσίωσή σου, ένας προϊστάμενος που σε εξάντλησε και σε πέταξε χωρίς δεύτερη σκέψη. Δεν καταλαβαίνεις πότε άλλαξαν όλα, πότε από πρωταγωνιστής έγινες απλώς ένα εργαλείο, ένα χρήσιμο αντικείμενο, ένα ακόμα σκαλοπάτι. Και τότε το βλέπεις καθαρά. Δεν ήταν αδυναμία, ήταν έλλειψη στρατηγικής. Ο Μακιαβέλη το είχε πει, όποιος είναι καλός σε έναν κόσμο γεμάτο πονηρούς, γίνεται θύραμα. Αυτό το κείμενο δεν είναι ύμνος στη σκληρότητα. Είναι ένα καμπανάκι για τους αφελείς, ένας οδηγός για όσους κουράστηκαν να τους χρησιμοποιούν, να τους αγνοούν, να τους πετούν στα σκουπίδια. Γιατί κάποιος πρέπει να το πει ξεκάθαρα. Η καλοσύνη από μόνη της δεν φτάνει. Σήμερα θα καταλάβεις γιατί. Όχι για να σκληρύνεις, αλλά για να ξυπνήσεις. Για να συνεχίσεις να είσαι φως χωρίς να αφήσεις κανένα να σε σβήσει. Πρώτα όμως πρέπει να κοιτάξεις την σκοτεινιά κατάματα. Να καταλάβεις γιατί όλοι θέλουν κάτι από σένα, πριν μάθεις να το μετατρέπεις σε δύναμη. Ίσως δεν το πρόσεξες, αλλά κάθε άνθρωπος που πλησιάζει κουβαλάει έναν κρυφό σκοπό. Δεν είναι πάντα τα λεφτά. Μερικές φορές είναι η προσοχή σου, η συντροφιά σου ή η αόρατη εξουσία που νιώθουν ξέροντας ότι εσύ θα είσαι πάντα εκεί, ό,τι κι αν γίνει. Και εσύ, χωρίς να το καταλάβεις, τα έδωσες όλα. Τον χρόνο σου, την ακροασή σου, την ενέργειά σου, την ατελείωτη διαθεσιμότητά σου. Την ημέρα που σταματάς θυμώνουν, όχι γιατί έκανες λάθος, αλλά γιατί συνήθισαν να σε χρησιμοποιούν. Δεν είναι κακία, είναι συνήθεια. Οι άνθρωποι βολεύονται εκεί που δεν βρίσκουν αντίσταση, εκμεταλλεύονται όποιον δεν βάζει τιμή. Και ο Μακιαβέλη το ήξερε καλύτερα από όλους. Η εξουσία δεν είναι να φωνάζεις, είναι να ξέρεις την αξία σου και να μην τη χαρίζεις. Ποτέ δεν έκανες αυτόν τον λογαριασμό. Ποτέ δεν έκανες απογραφή των συναισθημάτων σου, δεν αναρωτήθηκες πόσες φορές έδωσες τα πάντα σε ανθρώπους που δεν θα κουνούσαν ούτε το δαχτυλάκι τους για σένα. Και τώρα είσαι άδειος. Το πρόβλημα δεν είναι που δίνεις, είναι που δεν ξέρεις πότε να σταματήσεις. Θες να δεις ποιος πραγματικά σε εκτιμά? Βάλε όρια. Πες ένα όχι μια φορά. Σταμάτα να είσαι πάντα διαθέσιμος και παρατήρησε. Οι περισσότεροι δεν θα ευχαριστήσουν για όσα τους έδωσες, θα εκνευριστούν για όσα σταμάτησες να δίνεις. Και τότε όλα θα γίνουν ξεκάθαρα. Ο αληθινός σεβασμός δεν γεννιέται από το να τα δίνεις όλα, αλλά από το να ξέρεις πότε να πεις φτάνει. Ο Μακιαβέλη ήταν ξεκάθαρος. Καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε αγαπούν, αν δεν μπορείς να έχεις και τα δύο. Δεν εννοούσε να εμπνέεις τρόμο, αλλά να έχεις όρια τόσο καθαρά που κανείς να μην τολμά να τα περάσει. Οι άνθρωποι δεν σέβονται αυτόν που πάντα υποχωρεί. Σέβονται αυτόν που δεν χρειάζεται να δικαιολογηθεί, που λέει λίγα αλλά αφήνει σημάδια, που μπορεί να εξαφανιστεί και να κάνει την απουσία του να βαρύνει. Σε αυτόν τον κόσμο, όποιος δεν εκτιμά αυτό που προσφέρει, καταλήγει συναισθηματικά χρεωμένος σε όλους. Και κανείς δεν θα πληρώσει αυτό το χρέος για σένα. Πέρασες τη ζωή σου προσπαθώντας να είσαι χρήσιμος, παρόν, να σε προσέξουν. Αλλά όσο περισσότερο δίνεσαι, τόσο λιγότερο σε εκτιμούν, το κατάλαβες? Όταν απαντούσες αμέσως έλεγες ναι σε όλα. Άκουγες τα προβλήματα των άλλων ενώ τα δικά σου αντιχούσαν μόνα. Τι πήρες πίσω? Σιωπή, απουσία και την χειρότερη τιμωρία να σε θεωρούν δεδομένο. Πονάει γιατί πίστευες ότι αρκεί να δοθείς, ότι η αγάπη, η φιλία, ο σεβασμός κερδίζονται με αφοσίωση. Όμως ο Μακιαβέλη το είπε: οι άνθρωποι ξεχνούν πιο γρήγορα τον θάνατο του πατέρα τους παρά την απώλεια της περιουσίας τους. Σκληρό, αλλά αληθινό. Οι άνθρωποι θυμούνται περισσότερο τι πήραν από σένα παρά τι υπέφερες για αυτούς. Θυμούνται τι κέρδισαν, όχι τι σου κόστισε. Συνεχίζεις να δίνεις, να περιμένεις, να πιστεύεις ότι κάποια μέρα θα αναγνωρίσουν όσα έκανες. Αλλά δεν θα το κάνουν, γιατί όποιος είναι πάντα παρόν γίνεται αόρατος. Γι' αυτό μια από τις πιο δυνατές πράξεις είναι να εξαφανιστείς, όχι για να τιμωρήσεις, αλλά σαν στρατηγική.
Η σιωπή δεν είναι αδυναμία, είναι σπανιότητα. Και η σπανιότητα δημιουργεί αξία. Κατάλαβες? Όποιος δίνει λιγότερο, όποιος κρατάει κάτι για τον εαυτό του, όποιος κάνει τους άλλους να περιμένουν, θεωρείται πιο πολύτιμος. Γιατί? Γιατί γνωρίζει μια απλή αλήθεια. Η προσοχή δεν χαρίζεται, διαπραγματεύεται. Θες να πάρεις πίσω τη δύναμή σου. Άρχισε να αντιμετωπίζεις την παρουσία σου σαν προνόμιο, όχι σαν κάτι συνηθισμένο. Ο χρόνος σου, η ενέργειά σου, η ακρόασή σου, η αγάπη σου, όλα αυτά έχουν αξία. Όσο πιο εύκολα τα δίνεις, τόσο λιγότερο αξίζουν. Αυτό είναι το παιχνίδι που κανείς δεν σου δίδαξε, όπου δεν κερδίζει αυτός που δίνει τα περισσότερα, αλλά αυτός που ξέρει σε ποιον και πότε να δώσει. Όπου δεν βραβεύεται ο πιο γενναιόδωρος, αλλά αυτός που γίνεται απαραίτητος και δρά με πρόθεση. Και αν θες να παίξεις αυτό το παιχνίδι, υπάρχει ένας κανόνας που δεν πρέπει ποτέ να ξεχάσεις. Μην δίνεις τα πάντα σε όποιον δεν έχει αποδείξει ότι αξίζει τίποτα. Κάθε φορά που το κάνεις, σπάει ένα κομμάτι σου. Κι αν σπάσεις πολύ, μια μέρα δεν θα ξέρεις πώς να μαζέψεις τα κομμάτια σου. Ο Μακιαβέλη δεν σου ζητούσε να γίνεις σκληρός, αλλά να γίνεις συνειδητοποιημένος. Να καταλάβεις ότι η εξουσία δεν ζητιέται, δεν παρακαλιέται, χτίζεται σιωπηλά. Ενώ οι άλλοι σε υποτιμούν, εσύ δουλεύεις στο αόρατο, σε αυτό που κανείς δεν χειροκροτεί. Και όταν έρθει η ώρα, δράς χωρίς προειδοποίηση, χωρίς να ζητάς άδεια, χωρίς να απολογείσαι. Μια αλήθεια μπορεί να πονέσει, αλλά απελευθερώνει. Δεν χρειάζεται να σε συμπαθούν, χρειάζεται να σε σέβονται, γιατί η συμπάθεια χωρίς σεβασμό είναι κατοχή, προσκόλληση, συμφέρον μεταμφιεσμένο σε αγάπη. Πώς το καταλαβαίνεις? Είναι απλό. Όταν λες όχι και σε λένε αχάριστο. Όταν βάζεις όρια και σε λένε εγωιστή. Όταν βάζεις πρώτα τον εαυτό σου και λένε ότι άλλαξες. Τότε το βλέπεις. Δεν σε αγάπησαν ποτέ. Απλώς σε χρησιμοποίησαν. Αυτή η αλήθεια, όσο κι αν πονάει, σου δίνει μια υπερδύναμη να μην χρειάζεσαι πια την έγκριση όλων. Οι περισσότεροι δεν θέλουν ελευθερία, θέλουν αποδοχή. Και για αυτή την αποδοχή δίνουν τα πάντα, τον χρόνο τους, την ηρεμία τους, την αξιοπρέπειά τους. Σιωπούν για να μην ενοχλήσουν, κάνουν ό,τι δεν θέλουν, προσαρμόζονται στις προσδοκίες των άλλων. Όλα αυτά γιατί? Για μια ψευδαίσθηση, για ένα «σ' αγαπώ», που εξαρτάται από το πόσο χρήσιμος είσαι. Ο Μακιαβέλη το είχε πει. Η αγάπη των ανθρώπων είναι ευμετάβλητη, εξαρτημένη και εξαφανίζεται στην πρώτη δυσκολία. Αλλά ο σεβασμός, ο αληθινός σεβασμός, αντέχει ακόμα και στις καταιγίδες. Και τώρα μια ενοχλητική ερώτηση. Γιατί τόσοι σε αγαπούν όταν σωπαίνεις, αλλά σε φοβούνται όταν μιλάς? Γιατί αυτός ο κόσμος δεν φτιάχτηκε για ελεύθερους ανθρώπους, αλλά για προβλέψιμους. Και η προβλεψιμότητα γεννιέται από τον φόβο. Φόβο να ενοχλήσεις, να χάσεις την αγάπη, να χαλάσεις την εικόνα σου. Όμως δεν ήρθες σε αυτόν τον κόσμο για να ευχαριστείς. Ήρθες για να υπάρχεις με δύναμη. Θες να σε σέβονται. Ξεκίνα σεβόμενος τον εαυτό σου. Μην προσφέρεις τον χρόνο σου σε όποιον δεν σου δίνει πίσω. Μην εξηγείς την αξία σου σε όποιον την αμφισβήτησε. Μην ζητάς άδεια για να είσαι αυτό που είσαι. Όποιος χρειάζεται εξηγήσεις για να σε εκτιμήσει, έχει ήδη αποφασίσει να μην το κάνει. Δεν είσαι εδώ για να πείσεις κανέναν. Είσαι εδώ για να γίνεις αδύνατο να σε αγνοήσουν. Αυτό δεν το κερδίζεις φωνάζοντας, αλλά χτίζοντας μέσα σου, σιωπηλά, στη μοναξιά, χωρίς χειροκρότημα, γεμάτη καθαρότητα. Εκεί ανακαλύπτεις την αληθινή σου αξία. Εκεί σταματάς να προσπαθείς να ευχαριστήσεις και αρχίζεις να επιβάλλεις την παρουσία σου. Όπως είπε ο Μακιαβέλη, καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε αγαπούν, αν δεν μπορείς να έχεις και τα δύο. Δεν εννοούσε τον φόβο σαν τρόμο, αλλά έναν βαθύ σεβασμό που γεννιέται όταν οι άλλοι καταλαβαίνουν ότι δεν μπορούν να σε χειραγωγήσουν, ότι δεν είσαι πάντα διαθέσιμος, ότι ξέρεις πότε να μιλήσεις, πότε να σωπάσεις και πότε να φύγεις. Αυτό μπερδεύει, ενοχλεί, αλλά αναγκάζει τους άλλους να σε δουν με νέα μάτια, να το σκεφτούν 2 φορές πριν δράσουν. Αυτή είναι η αληθινή δύναμη, όταν η παρουσία σου αλλάζει τη συμπεριφορά των άλλων. Όχι με απειλές ή φωνές, αλλά γιατί η ενέργειά σου εκπέμπει κάτι ακλόνητο. Η μυστική πηγή της εξουσίας δεν είναι η δύναμη, η εξυπνάδα ή η εμπειρία, είναι ο έλεγχος του εαυτού σου. Ζούμε σε μια εποχή που όλοι αντιδρούν σε όλα. Ένα βλέμμα σε αποσυντονίζει, ένα σχόλιο σε ρίχνει, μια κριτική σε κατατρώει.
Και τότε αρχίζεις να σωπαίνεις, να προσαρμόζεσαι, να πλάθεσαι, μόνο και μόνο για να μην χάσεις δεσμούς που είναι ήδη συναισθηματικές φυλακές. Όμως έρχεται μια στιγμή που κάτι μέσα σου αλλάζει. Αυτή η ρήξη δεν σχεδιάζεται, δεν επιλέγεται, απλώς συμβαίνει. Και τότε σταματάς να εξηγείσαι, να δικαιολογείσαι, να κυνηγάς όποιον δεν σε εκτιμά. Εκείνη τη στιγμή γεννιέσαι. Αρχίζεις να κυριαρχείς τον εαυτό σου, να απαντάς χωρίς να αντιδράς, να παρατηρείς χωρίς άγχος, να περιμένεις χωρίς να ταπεινώνεσαι. Αυτό είναι δύναμη. Και η δύναμη δεν προσποιείται, δεν μπορεί κανείς να σου τη δώσει. Είναι ο καρπός του να αγγίξεις τον πάτο και να αποφασίσεις να μην ξαναγυρίσεις εκεί. Είναι το αποτέλεσμα του να επιλέξεις τον εαυτό σου, ακόμα και όταν κανείς άλλος δεν σε επιλέγει, να γίνεις προτεραιότητα χωρίς να ζητάς συγγνώμη γι' αυτό. Ο Μακιαβέλη έγραψε ότι ο άνθρωπος πρέπει να δρά σαν θηρίο και σαν άνθρωπος. Γιατί? Γιατί αν είσαι μόνο λογικός, οι βρώμικοι θα σε συνθλίψουν. Αν είσαι μόνο ένστικτο, θα σε χειραγωγήσουν σαν ζώο. Η αληθινή δύναμη βρίσκεται στην ισορροπία ανάμεσα στον σοφό και το θηρίο που ζουνε μέσα σου. Αυτό απαιτεί κάτι που λίγοι έχουν, συναισθηματική πειθαρχία. Σε προκαλούν και εσύ αναπνέεις. Σε προδίδουν και εσύ χαμογελάς. Σε υποτιμούν και εσύ προχωράς. Κάθε φορά που απαντάς χωρίς να χάνεις το κέντρο σου, δείχνεις στον κόσμο ότι δεν είσαι προς πώληση, ότι η ηρεμία σου δεν εξαρτάται από κανέναν. Οι αδύναμοι εκρήγνονται για να φανούν δυνατοί. Οι ισχυροί σωπαίνουν, γιατί όποιος κυριαρχεί στα συναισθήματα του δεν είναι μόνο ελεύθερος, είναι και φοβερός. Αυτό γεννά κάτι που δεν διδάσκεται σε βιβλία ή όμορφες φράσεις. Παρουσία. Παρουσία δεν είναι ο όγκος, είναι η ενέργεια. Είναι να μπαίνεις σε έναν χώρο και οι άλλοι να προσαρμόζονται, όχι γιατί φωνάζεις, αλλά γιατί δεν χρειάζεται. Είναι η επιβλητική ηρεμία που γεννιέται από το να ξέρεις ποιος είσαι και πόσο αξίζεις. Μια ενέργεια που δεν ζητάει προσοχή, αλλά την προσελκύει, που δεν ψάχνει έγκριση, αλλά επιβάλλει σεβασμό. Αυτή η παρουσία χτίζεται στη σιωπή. Εδώ είναι η βίαιη διαφορά ανάμεσα στον αδύναμο και τον αμήλικτο. Ο αδύναμος σπάει μπροστά στη σύγκρουση. Ο αμήλικτος ακονίζεται μέσα από αυτήν. Ο αδύναμος θέλει να τον καταλάβουν. Ο αμήλικτος θέλει να είναι αδύνατο να τον αγνοήσουν. Δεν ήρθες στον κόσμο για να σε καταλάβουν. Ήρθες για να κάνεις μια διαφορά τόσο έντονη, που ακόμα κι όσοι δεν καταλαβαίνουν, δεν έχουν άλλη επιλογή παρά να σε σεβαστούν. Ο σεβασμός δεν ζητιέται, δεν διαπραγματεύεται, προκαλείται. Και όποιος δεν θέλει να σου τον δώσει, ας μάθει να ζει χωρίς εσένα. Γιατί η παρουσία σου δεν είναι ένα οποιοδήποτε δώρο, είναι προνόμιο. Και όποιος το σπαταλάει, το χάνει για πάντα. Όλοι όσοι άφησαν το στίγμα τους, κυβέρνησαν αυτοκρατορίες ή άλλαξαν την ιστορία, είχαν κάτι κοινό. Δεν ήταν πάντα οι πιο δυνατοί, οι πιο σοφοί ή οι πιο ευγενικοί. Ήταν αυτοί που σταμάτησαν να ζητούν άδεια. Υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα στο να ζεις και στο να διεκδικείς τη θέση σου, ανάμεσα στο να υπάρχεις και στο να κατακτάς τον χώρο σου. Μπορείς να περάσεις τη ζωή σου περιμένοντας να σε αναγνωρίσουν, να σε επιλέξουν, να σε εκτιμήσουν για την καλοσύνη, την πρόθεση ή την προσπάθειά σου. Αλλά ο κόσμος δεν ανταμείβει την αναμονή, ανταμείβει την τόλμη. Ο Μακιαβέλη το είπε πριν από αιώνες. Όποιος περιμένει η αρετή του να τον ανυψώσει, θα ξεπεραστεί από αυτόν που δρά με στρατηγική. Γιατί η εξουσία δεν έχει να κάνει με το να έχεις δίκιο, αλλά με το να καταλαβαίνεις τους κανόνες του παιχνιδιού. Σε αυτό το παιχνίδι, όποιος δείχνεται χωρίς συναισθηματική πανοπλία καταβροχθίζεται. Όποιος απολογείται για τη φιλοδοξία του, απογυμνώνεται. Όποιος δίνεται χωρίς όρια στραγγίζεται μέχρι εξάντλησης. Ο σεβασμός δεν γεννιέται από την γλυκύτητά σου, αλλά από την εξουσία που προβάλλεις. Και αυτή την εξουσία δεν σου τη δίνει κανείς, την κατακτάς όταν αποφασίζεις ότι δεν χρειάζεσαι πια την έγκριση για να δράσεις. Όταν δεν ζητάς προσοχή, όταν δεν ανέχεσαι την προδοσία, όταν η παρουσία σου δεν προσφέρεται, αλλά κερδίζεται. Οι εχθροί σου ήδη σε μελετούν. Παρατηρούν πώς αντιδράς στην περιφρόνηση, στην απόρριψη, πόσο εύκολα λυγίζεις με λίγη συναισθηματική πίεση. Κάθε φορά που συρρυκνώνεσαι για να ευχαριστήσεις, το σημειώνουν. Κάθε φορά που χαμογελάς ενώ θα έπρεπε να φύγεις, το εκμεταλλεύονται. Κάθε φορά που αποδέχεσαι το απαράδεκτο για να αποφύγεις τη σύγκρουση, κερδίζουν έδαφος.
Στο σκάκι της εξουσίας, κάθε σιωπή είναι κίνηση, κάθε χειρονομία είναι στρατηγική, κάθε όριο που βάζεις καθορίζει τον κόσμο που θα ζήσεις. Αν δεν οριοθετήσεις το έδαφος σου, κάποιος άλλος θα το κάνει για σένα. Αν δεν αποφασίσεις την αξία σου, θα σου κολλήσουν μια ετικέτα. Αν δεν ελέγξεις την αφήγησή σου, θα ζήσεις φυλακισμένος στην ιστορία που λένε οι άλλοι για σένα. Αλλά όταν γίνεις ακλόνητος, όλα αλλάζουν. Δεν προσπαθούν πια να σε χειραγωγήσουν, σε παρατηρούν. Δεν γελούν μαζί σου, σε μελετούν, δεν προσπαθούν να σε χρησιμοποιήσουν, πλησιάζουν με προσοχή. Γιατί όποιος δεν φοβάται να χάσει δεν μπορεί να ελεγχθεί. Όποιος δεν χρειάζεται να αγαπηθεί δεν μπορεί να εξαρτηθεί. Όποιος σταμάτησε να παρακαλάει να τον δουν, γίνεται αδύνατο να τον αγνοήσουνε. Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή που κάτι σπάει μέσα σου. Σε εκείνη τη σιωπή μετά το χτύπημα έχεις μόνο δύο επιλογές. Να μαζευτείς για πάντα ή να ξαναχτιστείς με φωτιά στα μάτια. Αν είσαι εδώ, δεν είναι τυχαίο. Είναι γιατί έδωσες τα πάντα και εκείνοι το πήραν σαν να μην ήταν τίποτα. Γιατί ήσουν εκεί για όλους κι ούτε ένας δεν ήταν για σένα. Γιατί μίλησες με την ψυχή σου και έλαβες σιωπή. Γιατί ήσουν πιστός και εκείνοι σε χρησιμοποίησαν. Πιο πολύ πόνεσαι που δεν αντέδρασες, που το δέχτηκες, που το δικαιολόγησες, που έσκυψες το κεφάλι, που ζήτησες συγγνώμη που ένιωσες. Αλλά φτάνει. Ο Μακιαβέλη δεν έγραψε για να καταστρέψει τον κόσμο, αλλά για να ξυπνήσει αυτούς που δεν ήξεραν πώς να αμυνθούν μέσα σε αυτόν. Αν δεν είσαι δυνατός, γίνεσαι εργαλείο. Αν δεν σέβεσαι τον εαυτό σου, γίνεσαι γέφυρα για να περάσουν οι άλλοι από πάνω σου. Αν δεν αποφασίσεις πότε να δίνεις και πότε να κλείνεις την πόρτα, θα ζήσεις σκλάβος των ίδιων σου των αρετών. Η αληθινή ειρήνη δεν είναι η απουσία προβλημάτων, είναι η στιγμή που δεν χρειάζεται πια να σε καταλάβει ο κόσμος, γιατί εσύ έχεις γίνει το δικό σου βασίλειο, ένα βασίλειο όπου δεν μπαίνει ο καθένας, όπου η πρόσβαση είναι προνόμιο, όχι δικαίωμα, όπου ο χρόνος σου έχει αξία, η αγάπη δεν παρακαλιέται και η καλοσύνη δίνεται σε όποιον ξέρει να την εκτιμήσει, όχι σε όποιον την απαιτεί. Όποιος δεν βάζει τιμή σε αυτό που δίνει, καταλήγει να χαρίζει αυτό που δεν αναπληρώνεται. Την ενέργειά του, την πίστη του, την ψυχή του. Δεν είσαι πια εδώ για να πείθεις ή να ευχαριστείς. Είσαι εδώ για να είσαι επιβλητικός, να περπατάς σαν τιτάνας στη σιωπή, να χτίζεις τις σκιές, να σταματήσεις να ζητάς άδεια, να μην αφήνεις τους άλλους να σχεδιάσουν τη σιλουέτα σου. Από σήμερα, κάθε σου βήμα θα είναι μια δήλωση, κάθε λέξη μια στρατηγική, κάθε όριο ένα τείχος, κάθε σιωπή ένας καθρέφτης που δείχνει στους άλλους ποιοι πραγματικά είναι. Θα γίνεις ανέγκυχτος, όχι για αυτά που φωνάζεις, ούτε για αυτά που δίνεις, αλλά για αυτά που πια δεν επιτρέπεις, που δεν εξηγείς, που δεν δικαιολογείς. Γιατί τώρα είσαι κάποιος που δεν απολογείται για την ύπαρξή του. Και τώρα τι θα κάνεις? Θα γυρίσεις πίσω σε αυτό που ήσουνα, θα ζητήσεις συγγνώμη για το ποιος είσαι, θα προσαρμοστείς στο καλούπι, θα καταπιέσεις το ένστικτό σου για να μην ενοχλήσεις, θα λογοκρίνεις τον εαυτό σου για να μην σε χαρακτηρίσουν ή θα κάνεις αλλιώς. Σήκωσε το βλέμμα. Πάρε τη θέση σου. Όχι με μίσος, αλλά με μαεστρία. Όχι για να πληγώσεις, αλλά για να προστατευτείς. Όχι για να κυριαρχήσεις, αλλά για να σταματήσεις να κυριαρχείσαι. Γιατί όποιος δεν χτίζει τη δική του δύναμη, καταλήγει να δανείζει τη δύναμή του στα σχέδια των άλλων. Δεν ήρθες σε αυτόν τον κόσμο για να χρησιμοποιηθείς. Ήρθες για να αφήσεις ένα σημάδι που δεν σβήνεται. Αν αυτό το μήνυμα σε ταρακούνησε, δεν ήταν τυχαίο. Ένα κομμάτι σου ήταν ήδη έτοιμο να ξυπνήσει, κουρασμένο από το να σωπαίνει, να υποχωρεί, να αντέχει. Περίμενε αυτή τη στιγμή για να ανοίξει τα μάτια του και να μην τα κλείσει ποτέ ξανά. Θα τα πούμε στο επόμενο κείμενο και αν δεν το έχεις κάνει ακόμα, γράψου. Γιατί αυτός ο χώρος δεν είναι για όλους. Είναι για όσους χτίζουν κάτι που ο κόσμος ακόμα δεν καταλαβαίνει, αλλά που σύντομα κανείς δεν θα μπορεί να αγνοήσει. Αυτό το κανάλι είναι για αυτούς που ήταν υπερβολικά καλοί, υπερβολικά διαθέσιμοι, υπερβολικά σιωπηλοί και που τώρα αποφάσισαν να μην είναι πια. Δεν έχει να κάνει με το να γίνεις σκληρός, αλλά με το να γίνεις σοφός, να χρησιμοποιήσεις το σκοτάδι, όχι σαν φυλακή αλλά σαν τη φωτιά που σε σμιλεύει. Από εδώ και πέρα κάθε σου βήμα θα έχει πρόθεση. Τέρμα η αυτοσχεδιασμένη αξία. Τέρμα το να δίνεις την ψυχή σου για ένα χλιαρόν ευχαριστώ. Ήρθε η ώρα η ενέργειά σου να έχει κατεύθυνση.
τα όρια σου να είναι ορατά, η απουσία σου να βαραίνει περισσότερο από την σπαταλημένη παρουσία σου. Αν αυτό διώξει κάποιους, άστους να φύγουν. Όποιος ενοχλείται από τη δύναμή σου, δεν ήθελε ποτέ το φως σου, μόνο την υπάκουη σκιά σου. Δεν ήρθες για να περπατάς σκυφτός μπροστά στον κόσμο. Ήρθες για να σηκώσεις τα πάντα με τη δύναμη της αληθινής σου παρουσίας. Κάποιοι θα σε πουν κρύο, αλαζόνα, απόμακρο, θα είναι οι ίδιοι που εκμεταλλεύτηκαν τη γλυκύτητά σου, την ταπεινότητά σου, την απεριόριστη προσφορά σου. Μην ξεχνάς, όποιος σε θέλει, υπάκουο, δεν σε θέλει ελεύθερο, σε θέλει να λειτουργείς, όχι να ανθίζεις. Η μοναδική σου ευθύνη τώρα είναι στον εαυτό σου, στο όραμά σου, στην ψυχή σου, σε αυτό το κομμάτι σου που πέρασε χρόνια περιμένοντας άδεια για να είναι και που τώρα κατάλαβε ότι δεν τη χρειάστηκε ποτέ. Από σήμερα περπατάς αλλιώς, όχι από ανάγκη αλλά από καθαρότητα. Την καθαρότητά του να ξέρεις ποιος είσαι, τι επιτρέπεις και τι δεν θα ανεχτείς ποτέ ξανά. Όχι από μνησικακία, αλλά από συνείδηση. Γιατί τώρα καταλαβαίνεις. Δεν έχει να κάνει με το να αποδείξεις κάτι, αλλά με το να κατοικήσεις πλήρως τον εαυτό σου. Ο αυτοσεβασμός δεν είναι λόγια, είναι πράξη, φίλτρο, ασπίδα. Είναι μια σιωπηλή επανάσταση που μετατρέπει κάθε όχι σε δήλωση αξίας. Αν αυτό το μονοπάτι σου φαίνεται μοναχικό, πάρε μια βαθιά ανάσα. Κάθε ηγέτης περπατάει μόνος πριν τον ακολουθήσουν. Κάθε σοφός χλευάστηκε πριν ακουστεί. Κάθε στρατηγός υποτιμήθηκε πριν γίνει φοβερός. Μην φοβάσαι την ηχό ή την απόσταση, γιατί όλα όσα αφήνεις πίσω δεν ήταν ποτέ δικά σου. Ήταν μόνο βάρος. Τώρα που αδειάζεις, επιτέλους υπάρχει χώρος για σένα, για αυτά που έχουν σημασία, για αυτά που αξίζουν, για αυτά που έρχονται. Αυτό δεν είναι το τέλος της ιστορίας σου. Είναι η αναγέννηση με μια νέα συνείδηση. Ένας τρόπος να κατοικείς τον εαυτό σου, όπου δεν μετράς πια την αξία σου από την προσοχή που λαμβάνεις, αλλά από την ηρεμία που διατηρείς. Όπου δεν προσαρμόζεσαι σε περιβάλλοντα που σε στραγγίζουν, αλλά τα εγκαταλείπεις με αξιοπρέπεια. Όπου δεν προσπαθείς να σώσεις όποιον απολαμβάνει να βουλιάζει, αλλά επενδύεις στον εαυτό σου χωρίς ενοχές. Γιατί τώρα ξέρεις, το να είσαι καλός δεν σημαίνει να είσαι υπηρέτης, το να είσαι γενναιόδωρος δεν σημαίνει να είσαι μάρτυρας και το να είσαι πιστός δεν σημαίνει να μένεις εκεί που δεν υπάρχει ανταπόδοση από εδώ και πέρα. Η ενέργειά σου δεν θα είναι διαθέσιμη για όποιον δεν την εκτιμά. Ο χρόνος σου γίνεται ιερός. Η παρουσία σου αποκλειστική, όχι σαν τιμωρία αλλά σαν συνειδητή επιλογή. Γιατί έμαθες το πιο οδυνηρό μάθημα, κανείς δεν θα σε φροντίσει όπως μπορείς εσύ. Δεν έχει να κάνει με το να υψώσεις τύχη, αλλά με το να ανεβάσεις τα στάνταρ σου, να σταματήσεις να δίνεις συναισθηματικές εκπτώσεις. Να κλείσεις ό,τι σε έκανε να αμφισβητείς το ένστικτό σου. Τώρα ξέρεις, όταν κάτι πονάει την ψυχή σου από την αρχή, δεν είναι ανασφάλεια, είναι προειδοποίηση. Και αυτές οι προειδοποιήσεις που αγνόησες, τόσο καιρό δεν θα έχουν πια εξουσία πάνω σου. Γιατί ο πόνος ήταν δάσκαλος, η σιωπή ήταν καθρέφτης και η προδοσία ήταν ο χάρτης που σου έδειξε πού να μην ξαναπάς. Δεν είσαι πια αυτός που ξεκίνησε αυτό το ταξίδι. Τώρα υπάρχει σταθερότητα στο βλέμμα σου, σιγουριά στις παύσεις σου, μια σιωπηλή γλώσσα που λέει «Μην με αγγίζεις αν δεν είναι με σεβασμό». Γιατί τώρα καταλαβαίνεις, δεν χρειάζεται να φωνάξεις για να ακουστείς. Αρκεί να σταματήσεις να είσαι εκεί που ούτε φωνάζοντας σε ακούνε. Πολλοί θα θελήσουν να επιστρέψουν όταν πια δεν είσαι διαθέσιμος. Θα προσπαθήσουν να επανασυνδεθούν με υποσχέσεις, όμορφα λόγια, αναμνήσεις από το παρελθόν. Αλλά δεν θα πέσεις ξανά σε αυτό που σε κατέστρεψε, γιατί η νέα σου εκδοχή δεν παραδίδεται σε λόγια. Μόνο ανταποκρίνεται σε συνεπείς πράξεις. Δεν είσαι πια για συναισθηματικές ελεημοσύνες, γιατί κατάλαβες ότι αυτό που προσφέρεις αντικατοπτρίζει το ποιος είσαι. Αν δίνεις σεβασμό στον εαυτό σου, δεν θα δεχτείς τίποτα λιγότερο από κανέναν. Μη φοβάσαι να σε πουν διαφορετικό, δύσκολο, απόμακρο. Αυτά είναι ταμπέλες από αυτούς που συνήθισαν την εκδοχή σου χωρίς όρια. Αυτή η εκδοχή πέθανε. Τώρα κάθε σου βήμα αφήνει σημάδι, όχι από αλαζονία αλλά από παρουσία. Υπάρχει κάτι σε σένα που δεν διαπραγματεύεται πια η αξιοπρέπειά σου. Και όταν ένας άνθρωπος περπατά με αξιοπρέπεια, δεν χρειάζεται να μιλήσει για δύναμη, την ενσαρκώνει. Όλα αρχίζουν να βγάζουν νόημα. Κάθε απογοήτευση, κάθε εγκατάλειψη, κάθε σιωπή που πονάει,
Τώρα είναι κομμάτι ενός παζλ που αποκάλυψε ποιος πραγματικά είσαι. Δεν ήσουν αδύναμος, ήσουν πιστός σε έναν κόσμο που χειροκροτεί την ευκολία. Δεν ήσουν υπερβολικός, απλώς ένιωθες με ένταση. Δεν ήσουν δύσκολος, απλώς ήξερες τι σου αξίζει, αλλά δεν είχες ακόμα το θάρρος να το απαιτήσεις. Μέχρι τώρα. Γιατί όταν η ψυχή ωριμάζει, σταματά να διαπραγματεύεται με όποιον την κάνει να τρέμει. Δεν θέλει πια αποδοχή, θέλει ηρεμία. Και αν η ηρεμία απαιτεί μοναξιά, ας είναι. Γιατί υπάρχουν μοναξιές που γιατρεύουν περισσότερο από παρουσίες που καταστρέφουν. Το να είσαι περιτριγυρισμένος από ανθρώπους που δεν σε βλέπουν είναι και αυτό μοναξιά. Η διαφορά είναι ότι τώρα εσύ επιλέγεις. Μην σέρνεσαι πια για δεσμούς που υπάρχουν μόνο επειδή εσύ τους κρατάς όρθιους. Άφησε τους ήρεμα, σταθερά με αυτοσεβασμό. Αυτή η ικανότητα να αφήνεις χωρίς δράματα είναι μια από τις μεγαλύτερες δυνάμεις που υπάρχουν, γιατί δείχνει ότι δεν ορίζεσαι από αυτό που χάνεις, αλλά από αυτό που αποφασίζεις να μην επιτρέψεις πια. Πολλοί δεν θα καταλάβουν. Θα σε πουν κρύο, εγωιστή, ασταθή. Αλλά δεν ξέρουν τι σου κόστισε να φτάσεις εδώ. Δεν ξέρουν πόσες φορές μάζεψες τα κομμάτια σου ενώ ακόμα σου ζητούσαν περισσότερα. Δεν ξέρουν πόσα βράδια κατάπιες το κλάμα σου για να μην φανείς αδύναμος. Δεν ξέρουν πώς είναι να δείχνεις δυνατός απ' έξω ενώ μέσα σου είσαι συντρίμμια. Δεν χρειάζεται πια να εξηγείς. Όποιος θέλει να σε καταλάβει, ακούει. Όποιος δεν θέλει, δεν αξίζει πρόσβαση στην πιο αληθινή σου εκδοχή. Αυτό που έρχεται τώρα είναι ιερό, γιατί γεννιέται από έναν εσένα πιο συνειδητό, πιο ξύπνιο, πιο επιλεκτικό. Τέρμα οι σχέσεις από ανάγκη, οι παραδόσεις από φόβο, οι προσπάθειες για να σε δουν. Αν δεν σε εκτιμούν στη σιωπή σου, δεν αξίζουν την παρουσία σου. Αν δεν σε σέβονται, όταν βάζεις όρια, δεν αξίζουν όταν είσαι διαθέσιμος. Και αν δεν σε φρόντισαν όταν ήσουν σπασμένος, δεν πρέπει να έχουν πρόσβαση όταν είσαι ολόκληρος. Απλό, ξεκάθαρο, ο σεβασμός δεν ζητιέται, επιβάλλεται με στάση. Αυτή η στάση δεν εξηγείται, νιώθεται, αναπνέεται. Είναι το βλέμμα που δεν ψάχνει έγκριση, αλλά αληθινή σύνδεση. Είναι η χειρονομία του να φύγεις χωρίς σαματά. Είναι η σιωπή που ενοχλεί γιατί αναγκάζει τους άλλους να κοιτάξουν τη συνείδησή τους. Εκεί γεννιέται η αληθινή σου δύναμη. Δεν δίνεις πια ομιλίες, δίνεις παραδείγματα. Δεν κάνεις υποσχέσεις, παίρνεις αποφάσεις. Δεν ψάχνεις να σε καταλάβουν, απαιτείς να σε σέβονται. Γιατί ο σεβασμός είναι ο νέος τρόπος να αγαπάς χωρίς να χάνεσαι. Αν έφτασες ως εδώ δεν είναι τυχαίο. Είναι γιατί ένα κομμάτι σου είναι έτοιμο να κλείσει κύκλους, να κοιτάξει τον εαυτό του με ειλικρίνεια, να σταματήσει να εξαπατάται, να πάψει να δικαιολογεί το αδικαιολόγητο. Η ψυχή σου φώναξε σιωπηλά για πολύ καιρό και δεν θέλει πια να σωπάσει. Τώρα ξέρεις. Αν δεν βάλεις τελεία, κανείς δεν θα το κάνει. Αν δεν επιλέξεις τον εαυτό σου, κανείς δεν θα το κάνει αληθινά. Όλα όσα έζησες δεν πήγαν χαμένα. Κάθε δάκρυ, κάθε απόρριψη, κάθε κλειστή πόρτα ήταν σημάδι ότι δεν ανήκες πια εκεί. Ήταν η όθηση για να μεγαλώσεις, να ανεβάσεις τα στάνταρ σου, να αναγνωρίσεις την αξία σου χωρίς να χρειάζεσαι την επιβεβαίωση κανενός. Ο πόνος ήταν δάσκαλος, η απόρριψη ήταν προστασία μεταμφιεσμένη. Και τώρα το βλέπεις, δεν χρειάζεται πια να σκύβεις. Η ιστορία σου μόλις αρχίζει και θα γραφτεί με τη δύναμη αυτού που επιτέλους κατάλαβε την αξία του.